Κάποτε ζήτησα από έναν μπάρμαν να πιω ένα κρασί σαγκρία. Ο μπάρμαν με ρώτησε «Σαγκριά?» Του είπα «Δεν νομίζω ότι είναι αυτό το όνομά του. Νομίζω προέρχεται από το Σαν Γκράλ, το ιερό αίμα». Νομίζω, του είπα, πως το χωράφι που βρίσκονται τα κλίματα αυτά που παράγουν αυτό το κρασί είναι από τη διαδρομή που ακολούθησε η Μαρία η Μαγδαληνή για να φύγει να πάει στη Σκωτία. Νομίζω λοιπόν ότι είναι Σαν Γκράλ η ρίζα του κρασιού Σαγκρία.